Στα 3 πει ένας πόλεμος στη σκιά. 6. Αν διαιρείται η ψυχή. Στη γωνία, κουλουριασμένος. Ακούω από τα μεγάφωνα τη μουσική, σιωπή. I'm not there, I'm here. Κλαμμένος. Ακούω τα εντόστια μου. Έχω. Δεν ξέρω, έχω προσποιηθεί τον ανήξερο. Μήπως είμαι αλήθεια? Να τρέξω όσο πιο μακριά γίνεται, να μπορέσω να δω, να μπορέσω να θέλω, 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 να μπορέσω να θέλω. Συρριγμοί παντού. Κάποτε ο έρωτας ήταν διαιρεμένος σε κατηγορίες. Δεν κινδύνευες έτσι απροειδοποίητα. Κυρίως όταν είμαι εκεί πάνω και τα φώτα εισχωρούν μέσα μου και αυτοί που αγαπάω και μισώ περιμένουν με αγωνία να αρχίσω, κυρίως τότε είναι που φτιάχνω αυτό που δεν μπορώ μετά να μοιραστώ με κανέναν. Με κανέναν. Με εκείνη μπορούσα. Γιατί δεν ήταν μοιρασιά, ήταν ένωση. Το ανάποδο. Είμαι 2 διαφορετικοί. Μεταξύ μας και με τους άλλους. Δεν το αποφάσισα εγώ. Έτσι είμαι κατασκευασμένος. Έτσι γεννήθηκα, πες. Δεν το είχα συνειδητοποιήσει για πολύ καιρό, γιατί όταν γεννιέσαι με κάτι, πιστεύεις πως έτσι είναι όλοι. Μια νύχτα όταν πάλευα πάνω στο σώμα της, αισθάνθηκα κάτι να αναμοχλεύει τα πλευρά μου. Πάνω στα βογγητά και την αταξία δεν έδωσα σημασία, συνέχισα. Κάτι πάσχιζε να βγει από μέσα μου και εγώ το συγκρατούσα. Φοβήθηκα. Στιγμιαίος αόριστος στο τώρα, υπήρξε. Ένιωσα 2 χέρια μέσα από το σώμα μου να μου ανοίγουν τα σαγόνια. Προσπάθησα να φωνάξω. Αδύνατο. Οι μέρες κυλούσανε σαν να μην υπήρχε πρωί. Ξυπνούσα, πήγαινα στο εσωτερικό και είχε ήδη βραδιάσει. Αυτό άρχισε να μου ανοίγει το στόμα όλο ένα και περισσότερο. Θα σκιστώ στα 2. Δεν ήμουνα πια πάνω της. Την είδα να είναι καρφωμένη σε μια γωνία σαν τον εσταυρωμένο. Πρέπει να ούρλιαζε, μα εγώ δεν άκουγα τίποτα. Αυτό συνέχιζα κάθεκτο. Γέννησα έναν καινούριο εμένα. Γέννησα έναν καινούριο εαυτό από το στόμα. Με είδα να εξέρχομαι του στόματός μου ολόγυμνος και με σάλια παντού. Κοιτάω γύρω μου, το κρεβάτι είναι απόλυτα στεγνό. Κοιτάω. Απλά κοιτάω. Χωρίς. Εικόνες από δρόμους έρχονται κατά πάνω μου με ταχύτητα, δεν έχω φως. Είμαι ένα λαμπερό σκοτάδι. Όλα όσα έζησα τα βλέπω να ξεκολλάνε από μέσα μου και να πετάνε στον αέρα. Έχει μια πυκνή ομίχλη στο δωμάτιο. Δεν τη βλέπω πια. Για να πω την αλήθεια δεν με απασχολεί. Θέλω να κοιτάξω τον νεογέννητο άντρα που είμαι. Τι έχουν αυτοί που αγαπάω? Έχουν έναν άλλο χώρο. Προέρχονται από έναν άλλο χώρο. Είμαι στο 6. I'm not there, I'm here. Λέξεις. Ο σιγανός τρόπος ή αλλιώς η μεγάλη λέξη. Τα εκρηκτικά ζώνουν το χώρο. Αναρωτιέμαι αν διαιρεί τη ψυχή. Είναι δυνατό, συμβαίνει, αντέχεται? 2 σώματα να έχουν μία ψυχή. Και πώς είναι η αναγκαία απόσταση μεταξύ τους? Όλα αυτά άρχισα να τα καταγράφω μετά τη γέννα. Ισοπαλία. Πολλά έτη αργότερα κατάλαβα ότι τους αδίστακτους αιματηρούς απόλυτα οργανωμένους φόνους τους έκανα εγώ. Κάτι άρχισε να ουρλιάζει τότε τόσο δυνατά και ασταμάτητα μέσα μου που στάθηκε αδύνατο να το ελέγξω. Αναγκάστηκα να δω τότε και τους 2 εμένα και μένα, όμως. Η ομοιότητα απλά μπερδεύει τα πράγματα. Αγαπούσα τον αδίστακτο και μισούσα τον άλλο? Ή όλα ήταν καταγκρεμισμένα σε μια ώρα χωρίς δείκτες?
Πώς να σταθείς μετέωρο στο κενό. I'm dancing, I'm dancing. Όχι ακριβώς. Εννοώ, χτυπάω ύγρον θοκοπό. Πώς κάνουν έρωτα οι πυγμάχοι. Ένα πληγωμένο σώμα αντέχει να κουβαλήσει την ψυχή. Αντέχει να μοιραστεί ή διαμελίζεται. Και έχω κι ακόμα μία απορία. Μία διαμελισμένη ψυχή. Πόσα σώματα χρειάζεται για να κατοικηθεί τελικά. Η ομίχλη αρχίζει να πέφτει στο πάτωμα. Κοιτάζω στη γωνία που την είχα δει τελευταία φορά. Είναι άδεια. Στρέφω ελάχιστα το κεφάλι. Τη βλέπω να φεύγει τρέχοντας αλαφιασμένη. Γυρίζω τα μάτια μου. Είμαι καθισμένος πάνω στο κρεβάτι και ταυτόχρονα με κοιτάζω καθισμένος στην απέναντι πολυθρόνα. Τα πόδια μου είναι χαλαρά και μισάνυχτα, ακουμπισμένα στο πάτωμα. Τα χέρια είναι αφημένα στα μπράτσα της πολυθρόνας. Εγώ κοιτάω εμένα, χωρίς. Είμαι μία διαιρεμένη ψυχή χωρίς σώμα. Ναι, διαιρείται η ψυχή. Αλλά υπάρχει κίνδυνος να μην μπορεί να κατοικήσει σε κανένα σώμα καινούριο. Ο υπτάμενος Ολλανδός του νέου κόσμου. Εγώ.